ελληνική ιστορία είναι γεμάτη με παραδείγματα πράξεων ηρωισμού. Από τις Θερμοπύλες και τη Σαλαμίνα μέχρι το Μακεδονικό Αγώνα και την Κύπρο. Έλληνες με γενναίο φρόνημα στάθηκαν και πολέμησαν υπέρτερους εχθρούς, μπαίνοντας στο πάνθεο των ηρώων. Τέτοιοι ήταν και οι πολεμιστές της γραμμής Μεταξά. Βρισκόμαστε στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα. Κατά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο πραγματοποιήθηκαν οχυρωματικές εργασίες στις στρατηγικής σημασίας οριογραμμές Ρούπελ και Λίσεν. Αργότερα, ο Ιωάννης Μεταξάς σχεδίασε την ισχυροποίηση των οχυρώσεων, επεκτείνοντάς τις υπό απόλυτη μυστικότητα. Υπόγειες σύραγγες με επιμέρους επίγεια οχυρά συγκροτήματα, παρατηρητήρια, πυροβολία και πολυβολία, βομβιδοβόλα, αντιαεροπορικά όπλα, αντιαρματική τάφρη, σιδηροπήγματα και σκυροθέματα σε διπλές και τριπλές γραμμές ανάσχεσης. Τα 21 οχυρά έκρυβαν στις υπόγειες εγκαταστάσεις τους πλήρη στρατόπεδα με δυνατότητα αυτονομίας 15 ημερών. Κύριος σκοπός τους ήταν η απόκρουση μιας ευνίδιας βουλγαρικής επίθεσης, προκειμένου να εξασφαλιστεί απρόσκοπτα η επιστράτευση των παραμεθόριων πληθυσμών. Την 1η Σεπτεμβρίου 1939 ξεκινούσε για την Ευρώπη και την Ιφίλιο ένας νέος καταστροφικός πόλεμος. 14 μήνες αργότερα, ο Δεύτερος Παγκόσμιος χτύπησε και την πόρτα της Ελλάδας. Μόνο που δεν τη βρήκε προετοίμαστη. Η επίθεση της Ιταλίας προσέκρουσε στην πολεμική προετοιμασία, τη στρατηγική, τον ηρωισμό, την ομόνοια και την αγωνιστικότητα των Ελλήνων. Η συντριπτική ήττα των Ιταλών στα βουνά της Βορείου Υπήρου όθησε τον Χίτλερ τον Ιανουάριο του 1941 να δώσει εντολή στους στρατηγούς του να σχεδιάσουν τη γερμανική επίθεση στην Ελλάδα, η οποία ξέσπασε στις 6 Μαρτίου, υπό την κωδική ονομασία Επιχείρηση Μαρίτε. Δύο ημέρες αργότερα, ο διευθυντής εφημερίδας Καθημερινή Γεώργιος Βλάχος δημοσιεύει την ανοιχτή του επιστολή προς τον Αδόλφο Χίτλερ, εμπνέοντας ολόκληρο τον ελληνισμό. Κι εσείς θα επιχειρήσετε να εισβάλλετε εις την Ελλάδα. Και εμείς, λαός αφελής ακόμη, δεν το πιστεύομεν. Δεν πιστεύομεν ότι στρατός με ιστορίαν και με παράδοσιν θα θελήσει να κυλιδωθεί για μιας πράξεως παναθλίας. Δεν πιστεύομεν ότι ένα κράτος πάνωπλων, 85 εκατομμυρίων ανθρώπων, μαχόμενων για να δημιουργήσει στον κόσμο νέαν τάξην πραγμάτων, τάξην φανταζόμεθα αρετής, θα ζητήσει να πλευροκοπήσει ένα έθνος μικρόν που αγωνίζεται υπέρ της ελευθερίας του, μαχόμενον προς μίαν αυτοκρατορίαν 45 εκατομμυρίων. Διότι τι θα κάμει ο στρατός αυτός, εξοχότατε, αν αντί πεζικού, πυροβολικού και μεραρχιών, στείλει Ελλάς για να τον υποδεχθούν
φύλακας στα σύνορά της 20.000 τραυματιών, χωρίς πόδια, χωρίς χέρια, με τα αίματα και τους επιδέσμους, αυτούς τους στρατιώτας φύλακας θα υπάρξει στρατός για να τους χτυπήσει. Αλλά όχι, δεν πρόκειται να γίνει αυτό. Ο λίγος ή πολύ στρατός των Ελλήνων, που είναι ελεύθερος, όπως εστάθη στην Ήπειρον, θα σταθεί αν κληθεί εις την Θράκη. Και τι να κάνει, θα πολεμήσει και εκεί, και θα αγωνιστεί και εκεί, και θα ποθάνει και εκεί, και θα αναμείνει την εκ Βερολίνου επιστροφήν του Δρομέως, ο οποίος ήλθε προ 5 ετών και έλαβε από την Ολυμπίαν το φως, για να μεταβάλει εις δαυλών τη λαμπάδα και φέρει την πυρκαγιάν εις των μικρών την έκτασιν, αλλά μέγιστον αυτών τόπων, ο οποίος, αφού έμαθε τον κόσμο όλων να ζει, πρέπει τώρα να τον μάθει και να ποθνίσκει. Στις 5 και 4 της 6ης Απριλίου, γερμανικές δυνάμεις επιτέθηκαν σε ολόκληρο το μέτωπο, από τα σύνορα Ελλάδας-Βουλγαρίας-Ιουγκοσλαβίας μέχρι βόρεια της Κομοτηνής. Η κύρια προσπάθεια των Γερμανών εκδηλώθηκε εναντίον των οχυρών Μπέλες και Ρούπελ, με διαδοχικά κύματα βομβαρδισμών από αεροπλάνα και πυροβολικό. Και παράλληλη προώθηση δυνάμων πεζικού. Παρά τον άνοσο αγώνα και τις σημαντικές απώλειες, κυρίως σε εξοπλισμό, οι υπερασπιστές των οχυρών αποθούν τις εχθρικές ενέργειες. Την 7η Απριλίου, παρά την υπερκέραση της άμυνας, οι Έλληνες αρνήθηκαν να καταθέσουν τα όπλα και παρέμειναν στις θέσεις τους αμυνόμενοι. Το ίδιο βράδυ όμως καταρρέει η Ιουγκοσλαβική αντίσταση, με αποτέλεσμα την αποδέσμευση επιπρόσθετων δυνάμεων για το ελληνικό μέτωπο. Η γραμμή Μεταξά έχει κλονιστεί. Τα οχυρά Ρούπελ και Περιθώριο δοκιμάζονται σκληρά για τρίτη συνεχόμενη ημέρα, αλλά εξακολουθούν να αντιστέκονται νικηφόρα, παρότι οι Γερμανοί, προλάβοντας μέσω της Ιουγκοσλαβίας, φτάνουν 20 χιλιόμετρα έξω από τη Θεσσαλονίκη. Την 9η Απριλίου συνεχίζονται με σφοδρότητα οι επιθέσεις. Τα εναπομείνοντα οχυρά συνεχίζουν να κλώνουν τα αναμάχονται. Το απόγευμα, το Γενικό Στρατηγείο διέταξε την διακοπή των επιχειρήσεων και υπεγράφει συνθηκολόγηση. Κάποιοι όμως αντιστέκονται για ακόμα μία μέρα. Ο διοικητής του Ρούπελ, ταγματάρχης Γεώργιος Δουράτσος, όταν η Γερμανία και οι λεωφόροι ζήτησαν την παράδοσή του, απάντησε με ένα νέο «Μολόν λαβέ». Τα οχυρά δεν παραδίδονται, καταλαμβάνονται. Οι υπερασπιστές των 21 οχυρών, 329 αξιωματικοί και 9.740 οπλίτες με σοβαρές ελλείψεις σε πυρομαχικά και βαρύ οπλισμό και χωρίς εφεδρείες, επί 4 ημέρες κράτησαν με τα κορμιά και την ψυχή τους την τιμή ενός έθνους και τις ελπίδες του ελεύθερου κόσμου. Αγωνίστηκαν με πείσμα και απαράμιλο θάρρος ενάντια στις διαδοχικές επιθέσεις των ειδικά εκπαιδευμένων γερμανικών μονάδων, συμπεριλαμβανομένων και εκείνων που συμμετείχαν στην επίθεση κατά της γραμμής Μαζινό. Οι Γερμανοί αναγνώρισαν την ανωτερότητα της γραμμής Μεταξά και απέδωσαν στρατιωτικές τιμές στους υπερασπιστές της. Χαρακτηριστική είναι η περίπτωση του Λοχεία Ίτσιου. Μαζί με 2 στρατιώτες, αφού ρίχνουν και τις 38.000 σφαίρες που διέθετε το πολυβολείο τους, σκοτώνοντας 250 Γερμανούς, ανάμεσά τους και ένα συνταγματάρχη, εξέρχονται από το πολυβολείο τους. «Συγχαρητήρια! Με την αντίστασή σου ζωντάνευσες το πνεύμα των προγόνων σου», του λέει ο Γερμανός αξιωματικός. «Έκανα το καθήκον μου», απαντά ο Ίτσιος. «Και τώρα πρέπει να κάνω κι εγώ το δικό μου», ανταπατά ο Γερμανός και τον εκτελεί. Έχει ξεκινήσει πια η μαύρη περίοδος της γερμανικής κατοχής.
Τόσο ο Τσόρτσιλ όσο και ο Χίτλερ μίλησαν με εγκομιαστικά λόγια για τους Έλληνες, αναδεικνύοντας τη σπουδαιότητα του αγώνα τους. Όλοι εκείνοι, οι γνωστοί και άγνωστοι ήρωες, εμπνεόμενοι από τα νάματα του ελληνισμού, πολέμησαν στο όνομα της ελευθερίας για να προστατεύσουν την πατρίδα μας. Υπήρξαν πολλές γενναίες καρδιές που δεν θα έπρεπε ποτέ κανείς να ξεχνά. Αλλά ούτε και να λυπάται, μονάχα να τιμά. Προστάτεψαν με τις ζωές τους όχι μόνο σύνορα, αλλά ολόκληρη την έννοια της Ελλάδας, που δεν είναι μόνο τα βουνά, οι πεδιάδες και τα ποτάμια, αλλά οι άνθρωποι και οι αξίες τους, η ιστορία και ο πολιτισμός αιώνα. Έδειξαν σθένος, όποιο και αν ήταν το μέγεθος του εχθρού, ώστε μετά από χρόνια να τους θυμόμαστε και να σκεφτόμαστε πως δίχως τη θυσία τους δεν θα μπορούσαμε να λέμε την Ελλάδα πατρίδα και σπίτι μας. Ήταν νέα παιδιά κι αυτοί, σαν και εμάς. Όμως διατήρησαν ένα ολόκληρο έθνος ζωντανό. Και το να τιμάμε τη μνήμη όσων χάθηκαν είναι το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε. Κοίτα, διάβαζα ένα βιβλίο για τις μάχες στη Γραμμή Μεταξά. Ξέρεις πόσο σημαντικές ήταν αυτές οι μάχες? Κατάφεραν να καθυστερήσουν τους Γερμανούς πάρα πολύ. Μάλιστα, προκάλεσαν και τεράστιες απώλειες στα στρατεύματά τους. Αν σκεφτείς και ότι οι Έλληνες υστερούσαν αριθμητικά. Ναι, είναι αλήθεια. Όχι όμως μονάχα αλλιώς κατάφεραν οι στρατιώτες μας εκεί. Η θυσία τους δείχνει την αποφασιστικότητα και τη μαχητικότητα των Ελλήνων. Είναι εντυπωσιακό πόσο πολύ θάρρος έδειξαν εκεί. Πρέπει να αγαπούσαν πολύ την πατρίδα μας. Να φανταστείς, οι στρατιώτες ήταν κυρίως νεαρά αγόρια. Ήταν λίγο πιο μεγάλοι από εμάς. Είναι τρομερό πως η ανδρεία και αφοσίωση έδειξαν στον αγώνα. Πόσο γενναίος πρέπει να είσαι για να είσαι τόσο μαχητικός απέναντι σε τόσο δυνατούς εχθρούς? Ακριβώς. Περασπίστηκαν την πατρίδα μας με αυταπάρνηση. Να πω την αλήθεια, είναι συγκινητικό να σκέφτεσαι τα όσα πέρασαν αυτά τα παιδιά για να είμαστε εμείς σήμερα ελεύθεροι. Μας κάνουν να νιώθουμε υπερήφανοι για την ιστορία μας. Χάρη σε αυτούς σήμερα υψώνουμε τη σημαία μας. Φαντάσου να μην είχαν δώσει αυτές τις μάχες στα παιδιά. Ποιος ξέρει πώς θα ήταν ο κόσμος και ολόκληρη η Ελλάδα σήμερα. Έχεις δίκιο. Τις ιστορίες τους μας θυμίζουν την αξία της ελευθερίας. Αφού έδωσαν τη ζωή τους για αυτή, σίγουρα είναι τα πιο σημαντικά πράγματα που έχουν. Νομίζω πως είναι παράδειγμα για εμάς να ακολουθήσουμε τα βήματά τους. Ξέρεις, αν εκείνοι κατάφεραν να πολεμήσουν τους πανίσχυρους Γερμανούς, φανταστείτε τι μπορούμε να κάνουμε εμείς στη ζωή μας για την πατρίδα μας. Σκεφτείτε πως αν ήταν αυτοί οι μαχητές εδώ σήμερα, θα ήθελαν να δουν πως έχουμε κάνει σπουδαία πράγματα με την ειρήνη που έχουμε. Ας τους κάνουμε υπερήφανους.